Καλώς ήρθατε στο μεσητικό γραφείο Lux Real Estates. Ονειρεύεστε ένα σπίτι στην Κρήτη? Εμείς οι Lux Real Estates είμαστε ο αξιόπιστος συνεργάτης σας σε κάθε στάδιο της αγοράς του ακινήτου σας. Θα βρούμε το τέλειο σπίτι για εσάς, λαμβάνοντας υπόψη όλες τις επιθυμίες και τον προϋπολογισμό σας. Οι δικηγόροι μας θα παρέχουν πλήρη νομική υποστήριξη και προστασία των συμφερόντων σας. Θα είμαστε μαζί σας σε κάθε στάδιο, από την πρώτη προβολή έως την παραλαβή των κλειδιών. Με το Lux Real Estates, η πορεία σας προς το σπίτι των ονείρων σας γίνεται πραγματικότητα. Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα και ξεκινήστε τη νέα σας ζωή στην Κρήτη. Μεσητικό γραφείο Lux Real Estates. Κάνουμε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Για ένα σπίτι στην Κρήτη.